Πάνω από 2,2 δισεκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως ζουν με κάποιο πρόβλημα όρασης. Είναι ένα μείζον θέμα υγείας για έναν γυράσκοντα παγκόσμιο πληθυσμό. Με επιχορήγηση από το Ίδρυμα των Lions International το 2017, οι Lions έχουν κυριολεκτικά κινητοποιηθεί για να προσφέρουν το δώρο της οφθαλμολογικής περίθαλψης σε ηλικιωμένα άτομα που ζουν σε απομακρυσμένα ή δυσπρόσιτα μέρη σε όλη τη Βόρειο Ελλάδα, όπου η πρόσβαση στη διάγνωση και τη θεραπεία είναι δύσκολη. Για την επίτευξη του στόχου της αξιολόγησης των οφθαλμών και την έγκαιρη διάγνωση ασθενειών που μπορούν εύκολα να προληφθούν, οι Lions διέθεσαν 220.000 ευρώ για την αγορά κινητής μονάδας και του υψηλής τεχνολογίας εξοπλισμού της για τον έλεγχο της όρασης με όργανα που διαθέτουν μόνο σύγχρονες νοσοκομιακές μονάδες. Το LCIF μας δίνει τη δυνατότητα, με τη χορηγία αυτής της μονάδας, να παρέχουμε δωρεάν εξετάσεις σε πάνω από 3.000 άτομα ετήσια. Η μονάδα ταξιδεύει ανάλογα με τις ανάγκες των τοπικών κοινωνιών, δήλωσε η Lion Τάνια Μπεκροδημήτρη, κυβερνήτης των Lions, η οποία είχε την ιδέα και πρωτοστάτησε στην πραγματοποίηση αυτού του project. Η προστασία της όρασης του θείου αυτού δώρου, να μπορείς να παρατηρείς τη φύση, τα άστρα, τον άνθρωπο που είναι δίπλα σου και σου πιάνει το χέρι, είναι μια βασική φροντίδα των Lions. Με την ευχερή χορηγία των Διεθνών Lions, μέσω του προγράμματος Sight First, πρώτα η όραση, διαθέτουμε την υπερσύγχρονη κινητή μονάδα οφθαλμολογικού ελέγχου για τους κατοίκους της Βορείου Ελλάδος. Η τεράστια αυτή διαχρονική προσφορά, που αποτελείται από 3 υπερσύγχρονα συστήματα ελέγχου, δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί εάν δεν είχαμε την συνεχή επιστημονική συνδρομή και υποστήριξη του Τεχνικού Διευθυντού και Συμβούλου του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας Δόκτωρος Σίλβιο Μαριώτη, του Διευθυντή της Αλφα Οφθαλμολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ Δόκτωρος Φώτη Τοπούζη και Διευθυντή επίσης του iStudy Ινστιτούτου, καθώς και των εθελοντών ιατρών της Αλφα Οφθαλμολογικής Κλινικής του ΑΧΕΠΑ. Του Διοικητή του Νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, κυρίου Παντελιάδη Παναγιώτη, και φυσικά το Λεσχόν Lions που ενισχύουν και συνδράμουν στην προσπάθεια του αγώνα κατά της τύφλωσης. Είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε σε κάθε κάλεσμά σας. Το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ της Θεσσαλονίκης και η πρώτη οφθαλμολογική κλινική του είναι οι επιστημονικοί συνεργάτες του προγράμματος. Εδώ και χρόνια οι Lions συνεργάζονται με το ΑΧΕΠΑ προσφέροντας εξοπλισμό και υπηρεσίες σε κλινικές του νοσοκομείου. Ιδιαίτερο βάρος έχουν δώσει στο πρόγραμμα της μονάδος οφθαλμολογικού ελέγχου, με ένα βαν εξοπλισμένο με μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας που τα χειρίζονται εθελοντές οφθαλμίατροι της πρώτης οφθαλμολογικής κλινικής του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ και επισκέπτονται απομακρυσμένα και δυσπρόσιτα μέρη και χωριά της Βορείου Ελλάδος και πραγματοποιούν ελέγχους δωρεάν των οφθαλμών σε πολίτες άνω των 50 χρόνων. Οι Lions δίνουν μεγάλη βαρύτητα στην πρόληψη ασθενειών των οφθαλμών και την ενημέρωση του γενικού πληθυσμού σχετικά με προβλήματα της όρασης. Ευχαριστούμε τους Lions για την υποστήριξή τους στο δύσκολο έργο μας. Μέχρι σήμερα έχουν εξεταστεί από εθελοντές ιατρούς πάνω από 8.000 άτομα. Έχουν διαγνωστεί και αντιμετωπιστεί 450 περιπτώσεις γλαυκώματος, 350 περιπτώσεις εκφύλισης της οχράς κοιλίδας, καθώς και 230 περιπτώσεις διαβητικής αμφιβληστριοπάθειας, ασθένειες που μπορεί να οδηγήσουν μέχρι και σε τύφλωση. Είναι ιδιαίτερη ευχαρίστησή μου να αναφερθώ στη συνεργασία που έχει για χρόνια τώρα εγκατασταθεί ανάμεσα στην οφθαλμολογική κλινική του νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, την πρώτη οφθαλμολογική κλινική του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, την οποία έχω την τιμή να διευθύνω, και τους Lions. Ήταν δική τους πρωτοβουλία να γίνει μια μονάδα
οφθαλμολογικού ελέγχου, στην οποία είχα την ευχαρίστηση να συμμετέχω στην προετοιμασία του προγράμματος και στην τελική της έγκριση από τους Lions κεντρικά. Όλα τα στοιχεία που συγκεντρώνονται από τις επισκέψεις αποστέλλονται από το ΑΧΕΠΑ στη Γενέβη, στο Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, όπου και καταγράφονται οι τάσεις που επικρατούν στον τομέα της υγείας των οφθαλμών στη Βόρειο Ελλάδα. Πρόκειται για μια πρωτοποριακή συνεργασία που μόνο ένας παγκόσμιος οργανισμός του μεγέθους των Lions μπορεί να πετύχει. Για την τεράστια αυτή προσφορά τους, οι Lions βραβεύτηκαν με την αργυρή πλακέτα στα Healthcare Awards 2020 από την Ιατρική Κοινότητα της Ελλάδας.